Στάθη, φύγετε από μπροστά. Περίμενε Χρήστο, να πάρει τα μπόσκα θέλει. Το κρατάει κάποιος. Νίκο, περίμενε. Δεν έχει άλλα μπόσκα. Το κρατάει στο χέρι του, έχει μπόσκα. Σοβαρά. Γι' αυτό σ' άκουσα που το έβαλες χειρόγκαζο και μαρσάριζε. Ξυπακούεται, παιδί μου. Έλα! Σπάστα όλα ρε, για να σπάστα όλα. Βγάλει τον έξω. Ακούγεσαι. Όλα πόλια έχουν που άμα ακούμε. Ναι βρε, για να κάτσεις μέσα. Έλα! Χρήστο, όχι μπροστά μου. Χρήστο, θες να μπεις μέσα στο... Χρήστο, η παλάκρα φταίει και έχει την άκρη. Τι ξυπνάς? Ξυπνάω λέει. Μαζεύεις αργά. Πήγε ρε, σε βγάλω και στην Αλβανία, στο Facebook. Θες και μέσα στο Facebook να μπεις. Βίντεο τραβάω, φύγε. Είναι βίντεο και εγώ βίντεο τραβάω. Δεν μπορώ να το... Να αλλάξεις κινητό, να πάρεις νέες τεχνολογίες. Καλά είναι αυτό.